οι κάτοικοι της Αρκαδίας πώς θα μετακινηθούν προς την Ηλία και αντίστροφα? Είναι ένα μεγάλο θέμα και η προσωρινή λύση που δώσανε με παρακαμπτήριους δρόμους δυστυχώς δεν μπορεί να λειτουργήσει για μεγάλο χρονικό διάστημα. Είδαμε και ένα ατύχημα που έγινε όταν ένα φορτηγό χρησιμοποίησε έναν παρακαμπτήριο δρόμο. Άρα θα πρέπει άμεσα η πολιτεία, η περιφέρεια να σκύψει πάνω στο πρόβλημα και επιτέλους να δώσει μια λύση. Η Πελοπόννησος δεν αξίζει έναν οριζόντιο σύγχρονο οδικό άξονα που να ενώνει το Άστρος με την Τρίπολη και τον Πύργο και όλα τα ενδιάμεσα μέρη? Αυτό είναι ένα μεγάλο όραμα, το οποίο επιτέλους μπορεί να υλοποιηθεί. Ξέρουμε ότι υπάρχει αυτή η συγκεκριμένη άποψη για αυτόν τον δρόμο, αλλά την ακούμε μόνο ως άποψη. Δεν υπάρχει υλοποίηση.